Καλημέρα σας κύριε Στατζόγλου, καλώς ορίσατε στο Γενικό Προξενείο. Περάστε. Εδώ είμαστε στο χώρο του Ταμείου, στο γραφείο των διαβατηρίων, στο γραφείο των πληρεξουσίων. Είναι ώρα που δεχόμαστε, είναι ώρα εξυπηρέτησης κοινού. Εδώ έχουμε και την ελάτε από εδώ, έχουμε τη μοναδική δυνατότητα να δείτε το ταμείο σε ηλεκτρονική μορφή, μια ηλεκτρονική εφαρμογή. Είναι η μοναδική που έχουμε στην Αμερική και βεβαίως γίνονται και οι πληρωμές και με πιστωτική κάρτα. Επίσης εδώ έχουμε και έναν υπολογιστή, ο οποίος είναι για χρήση του κοινού. Αν κάποιος συμπολίτης μας χρειάζεται κάτι, κάθεται εδώ, κατεβάζει, τυπώνει. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Ο χώρος υποδοχής για περιορισμένο κόσμο πλέον λόγω COVID και βεβαίως μία από τις δωρεές του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, μία οθόνη η οποία παίζει καθημερινά και διαρκώς Ελλάδα. Όπως βλέπετε, οι δύο ανελκυστήρες και οι δύο ανελκυστήρες του προξενείου έχουν ανακαινιστεί με χορηγία του Δημήτρη και του αειμνής του Δημήτρη και της Γεωργίας Καλοειδή και του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Τώρα πηγαίνουμε στον 4ο όροφο, βρίσκεστε μέσα στους καινούριους ανελκυστήρες, όπου είναι το ληξιαρχικό τμήμα, το στρατολογικό τμήμα και το εκπαιδευτικό τμήμα και πλέον, ήδη εδώ και μια εβδομάδα, και το γραφείο τύπου. Το γραφείο τύπου ενσωματώθηκε στο Γενικό Προξενείο, μια πολύ σημαντική εξέλιξη, η οποία πέρα από τον καλύτερο συντονισμό έχει και μεγάλη εξοικονόμηση χρημάτων από τα ενίκια του Γραφείου Δημόσιας Διπλωματίας. Εδώ είναι το τραπέζι συνεδριάσεων για το γραφείο, για το ληξιαρχικό τμήμα. Εδώ εξετάζονται και γίνονται όλες οι συνεντεύξεις σε ό,τι αφορά τα ζητήματα ηθαγένειας. Τώρα είμαστε στον 5ο όροφο του προξενείου, ένας επιπλέον χώρος για τα διαβατήρια. Βλέπετε εδώ είναι ένας από τους πιο όμορφους χώρους του προξενείου. Εξυπηρετούνται εδώ αριστερά, όπως βλέπετε, είναι για το τμήμα των θεωρήσεων, για πολίτες τρίτων χωρών οι Αμερικανούς που θέλουν να πάρουν βίζα να πάνε στην Ελλάδα. Τα διαβατήρια στη συνέχεια δεξιά και αριστερά, όλα τα μέτρα ασφαλείας βεβαίως και προστασίας τόσο των στελεχών όσο και των συμπολιτών μας που έρχονται εδώ. Πάμε τώρα, αφού κάναμε μια σύντομη περιήγηση στους χώρους του προξενείου, πάμε να καθίσουμε μπροστά στον υπολογιστή να δούμε πώς μπορούμε να εξυπηρετήσουμε καλύτερα τους ομογενείς μας μέσω της ηλεκτρονικής διαδικασίας. Κύριε Στατζόγλου, πρέπει να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την δυνατότητα αυτή που μου δίνετε να προσφέρουμε στην ομογένειά μας, να προσφέρουμε στους ομογενείς μας την ηλεκτρονική δυνατότητα να εξοικειωθούν οι ομογενείς μας όλο και περισσότερο με τις ψηφιακές υπηρεσίες του Γενικού Προξενείου, ώστε να είναι πιο εύκολη η εξυπηρέτησή τους. Και αν μου επιτρέπετε, πραγματικά θα ήθελα να αφιερώσουμε, μια και έχω ένα χαρτάκι εδώ μπροστά μου, όπως βλέπετε, που έχω διάφορες εκκρεμότητες και βλέπω το όνομα του Αναστασίου Τσάκου, αυτού του ήρωα Έλληνα αξιωματικού της Αμερικανικής αστυνομίας, του NYPD, που έχασε τη ζωή του τόσο άδοξα, που του αφαιρέθηκε η ζωή τόσο άδοξα, να αφιερώσουμε αυτή την εκπομπή στη μνήμη του, στη μνήμη του Αναστάσιου Τσάκου και στην οικογένειά του, την υπέροχη οικογένειά του, γιατί και αυτός έπεσε την ώρα του καθήκοντος, την ώρα που υπηρετούσε τον Αμερικανό πολίτη. Να το αφιερώσουμε όλο το σημερινό επεισόδιο λοιπόν στον Αναστάσιο Τσάκο, να είναι γεροί οι άνθρωποι του να τον θυμούνται και είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε. Είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε. Λοιπόν, τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε, που πρέπει να επικεντρωθούμε ακριβώς, δηλαδή τι είναι αυτό που θα δείξουμε σήμερα? Αυτό που θα δείξουμε σήμερα είναι οι ηλεκτρονικές υπηρεσίες του Γενικού Προξενείου. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλά παράπονα από τον κόσμο ότι το Γενικό Προξενείο δεν απαντάει στο τηλέφωνο. Ναι. Και σωστά είναι τα παράπονα και δίκαια είναι τα παράπονα, όμως πρέπει να περάσουμε, να εκπαιδευτεί ο κόσμος μας, οι συμπολίτες μας, να περάσουμε στην επόμενη εποχή, που η επόμενη εποχή δεν είναι το τηλέφωνο. Η επόμενη εποχή είναι ψηφιακή και μέσω ενός ψηφιακού περιβάλλοντος βλέπει κανείς
όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται, μπορεί να τις αναζητήσει, είναι όλες πάνω στο διαδίκτυο και εμείς έχουμε κάνει τα πάντα ώστε να επικαιροποιούμε καθημερινά τις χρηστικές πληροφορίες που χρειάζεται ο Έλληνας πολίτης ή βεβαίως και κάποιος πολίτης τρίτης χώρας που θέλει να πάρει βίζα για να πάει στην Ελλάδα. Ωραία. Τι κάνουμε λοιπόν? Δεν χρειάζεται καν να λέμε την ιστοσελίδα του Γενικού Προξενείου. Πάμε στο Google και πληκτρολογούμε Consulate General of Greece in New York. Ωραία. Και βλέπει κανείς λοιπόν, πηγαίνει σε αυτή τη σελίδα εδώ. Ωραία. Και βλέπουμε τις υπηρεσίες του Γενικού Προξενείου. Ναι. Δεξιά, κάτω δεξιά, εδώ, Ναι. βλέπουμε το εικονίδιο του εικονικού βοηθού, του Virtual Assistant. Ωραία. Ο οποίος Virtual Assistant είναι ένας βοηθός, ο οποίος 24 ώρες το 24ωρο σε κάθε τμήμα του προξενείου είναι εκεί. παρόν, έτοιμος να εξυπηρετήσει όσους ομογενείς το θέλουν ταυτόχρονα. Μιλάμε για χιλιάδες. Από τα χτυπήματα που βλέπουμε, μιλάμε για χιλιάδες ομογενείς που εξυπηρετούνται μέσω του Virtual Assistant. Πολύ ωραία. Και στα ελληνικά και στα αγγλικά. Εδώ είμαστε στα αγγλικά. Ωραία, οπότε μας χαιρετάει ο εικονικός βοηθός. Εμείς μπαίνουμε σε διαδικασία να πατήσουμε. Ναι. Πριν πάμε εκεί, να σας πω έτσι δύο πράγματα. Ναι. Εδώ βλέπουμε ότι εδώ υπάρχει το κουμπάκι του My Consul Live, της νέας υπηρεσίας που έχουμε δηλαδή για την εξυπηρέτηση του κοινού από μακριά, με τους κωδικούς του Taxis.net, μια πάρα πολύ σημαντική υπηρεσία. Βλέπουμε το κουμπάκι κλείσιμο ραντεβού. Για όλες τις υπηρεσίες μας υπενθυμίζω ότι χρειάζεται ραντεβού. Το κλείνεις πάρα πολύ εύκολα, έρχεσαι στο ραντεβού σου και τελειώνεις τη διαδικασία σου και βλέπεις μια ιστοσελίδα εδώ, όπου σου λέει κάποια πράγματα. Το πιο σημαντικό είναι πατώντας το supporting documentation, τι πράγματα πρέπει να έχει κανείς για να κάνει τη δουλειά του. Ωραία. Έρχεται εδώ και πραγματικά εδώ βρίσκει κανείς όλα τα δικαιολογητικά, όλες τις αιτήσεις, μπορεί να τις κάνει download, να δει τις οδηγίες, πραγματικά να είναι προετοιμασμένος πριν έρθει στο Γενικό Προξενείο για όλα στην κυριολεξία τα θέματα. Ωραία. Οπότε πάμε στην υπηρεσία που θέλουμε. Πάμε να δούμε τώρα κάνουμε. λίγο τον εικονικό βοηθό μας. Τον εικονικό βοηθό μας. Να τον δούμε και αυτόν τον εικονικό βοηθό. Virtual Assistant, έτσι. Virtual Assistant. Ωραία. Μας χαιρετάει λοιπόν, Ωραία. μέσα, μας χαιρετάει. Έχω εκπαιδευτεί να απαντώ στις ερωτήσεις σας. Είναι ένα πιλωτικό πρόγραμμα το οποίο εφαρμόστηκε για πρώτη φορά στο Γενικό Προξενείο Νέας Υόρκης. Συγχαρητήρια, μπράβο σας. Το αναπτύξαμε εμείς εδώ, in-house, στο Γενικό Προξενείο Νέας Υόρκης. Το επικαιροποιούμε διαρκώς όσο είναι δυνατόν και το επιτρέπουν οι δυνάμεις μας. Μπράβο. Οι επισκέπτες μας όμως είναι από όλο τον κόσμο. Ωραία. Αφού αναπτύχθηκε στη Νέα Υόρκη, έχει μεταφερθεί και στο προξενικό γραφείο της πρεσβείας μας στο Λονδίνο, και που και εκεί υπάρχει μεγάλη και δυνατή ομογένεια και το χρειάζεται. Και συν Θεό, νομίζω ότι έχει προκηρυχθεί ένας διεθνής διαγωνισμός με εντολή του Πρωθυπουργού, διεθνής διαγωνισμός για να επεκταθεί σε όλες τις προξενικές αρχές μας στην Αμερική και σε όλο τον κόσμο. Μπράβο. Η αρχή όμως έγινε από τη Νέα Υόρκη. Είμαστε πολύ περήφανοι σας τιμά αυτό που έγινε και εδώ. πραγματικά και εγώ είμαι έτσι πραγματικά ενθουσιασμένος που βλέπω όλες τις επιλογές που μπορεί κάποιος να πατήσει. Εδώ βλέπετε ενδεικτικά κάποιες προεπιλεγμένες ερωτήσεις. Ναι. Υπάρχουν όμως δυνατότητες να το ρωτάμε και να μας απαντά. Ας μπούμε σε διαδικασία να κάνουμε μια ερώτηση παράδειγμα που ζητάνε οι ομογενείς μας το τελευταίο διάστημα, αλλά και οι Αμερικανοί πολίτες που θέλουν να πάνε στην Ελλάδα, είναι λόγω της πανδημίας, τι γίνεται με τα εμβόλια, αν υπάρχουν περιορισμοί, αν υπάρχουν όλα αυτά τα πράγματα. Τι γίνεται οπότε με την είσοδό μας στην πατρίδα. Έχουμε βάλει λοιπόν μια προεπιλεγμένη ερώτηση που λέει COVID-19 travel restrictions. Εγώ όμως δεν θα το κάνω αυτό. Θα το ρωτήσω, ας πούμε παράδειγμα, ρωτάνε πολλοί ποια εμβόλια αναγνωρίζονται στην Ελλάδα. Και θα πληκτρολογήσουμε vaccination. Ωραία. Λοιπόν, αυτό θα καταλάβει, ελπίζω, να το δούμε. Το ρωτάμε λοιπόν για το vaccination και αμέσως βλέπετε μας απαντάει. The acceptable vaccines are. Ωραία. Άρα βλέπει ο πολίτης, δεν χρειάζεται να πάρει ο πολίτης τηλέφωνο, έχει όλη την πληροφορία εδώ. Και του δίνει και στη συνέχεια, το έχουμε προγραμματίσει να του δίνει, όλα τα στοιχεία που έχει για τα εμβόλια, εδώ το βλέπετε, έτσι, όλα τα εμβόλια εδώ, τους τύπους των εμβολίων που αναγνωρίζει η Ελλάδα. Βλέπω ότι είναι πλέον και το κινέζικο και το ρώσικο, έτσι. Βεβαίως. Είναι και όταν βγουν και άλλες θα το επικαιροποιήσουμε όταν εγκριθούν και άλλα εμβόλια. Λέμε ότι δεν είναι προϋπόθεση το να είσαι εμβολιασμένος. Γιατί μπορείς να έχεις και κάποια από τις υπόλοιπες προϋποθέσεις. Δηλαδή, είτε να είσαι εμβολιασμένος,
είτε να έχεις αρνητικό PCR, είτε να έχεις νοσήσει και να έχεις ένα πιστοποιητικό ότι έχεις νοσήσει. Επισημαίνουμε όμως ότι πρέπει να έχεις το PLF οπωσδήποτε και σε κάθε περίπτωση. Ναι, και τους παραπέμπουμε πάλι τους πολίτες και τους λέμε: κοιτάξτε να δείτε, για να έχετε περισσότερες πληροφορίες, επισκεφτείτε αυτή την ιστοσελίδα, η οποία επικαιροποιείται πολλές φορές την ημέρα σε ό,τι αφορά αυτό. Να μπούμε και σε μια διαδικασία να το γυρίσουμε λίγο στα ελληνικά, να δούμε πόσο εύκολο είναι αυτό να το κάνουμε και στα ελληνικά. Βεβαίως. Θα φύγουμε από εδώ και θα πάμε πάλι στα ελληνικά. Γενικό προξενείο Νέας Υόρκης. Ωραία. Πάμε στην ελληνική ιστοσελίδα μας. Ωραία. Πάλι στο Google, έτσι, για να μην λέμε, για να μην κάνουμε το URL, έτσι, για να μην κάνουμε το URL. Βλέπετε την ελληνική ιστοσελίδα, οπότε, τα ίδια πράγματα όλα στα ελληνικά και κάτω δεξιά. Λοιπόν, και εδώ δείτε πάλι τις οδηγίες που λέγαμε για τις προξενικές υπηρεσίες. Είναι και στα ελληνικά, όλα τα έντυπα εδώ, έτοιμα για ΙΚΑ, για ΟΓΑ, για αιτήσεις, τα πάντα. Τα πάντα είναι έτοιμα. Ωραία. Και ο εικονικός βοηθός μας είναι πάλι εκεί. Και στα ελληνικά. Έχει προγραμματισμένος. Ωραία. Είμαι ο εικονικός βοηθός του Γενικού Προξενείου της Ελλάδας στη Νέα Υόρκη, οπότε έχει όλα τα ερωτήματα. Απόκτηση ελληνικής ηθαγένειας. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά ερωτήματα. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά, βεβαίως, αλλά μπορούμε να βάλουμε και ό,τι άλλο θέλετε. Ναι. Λοιπόν, και η ελληνική ηθαγένεια έχει το εξής ενδιαφέρον, γιατί έχεις πάρα πολλές ερωταπαντήσεις. Ναι. Γιατί η κάθε περίπτωση για την ηθαγένεια είναι ιδιαίτερη και μοναδική. Ας πάμε λοιπόν να δούμε τι έχουμε. Λοιπόν, θέλετε να απαντήσετε σε ερωτήσεις? Να απαντήσουμε σε ερωτήσεις. Γιατί αν πεις δεν θέλω να απαντήσω, σου λέει γεια σας. Έχετε Έλληνες γονείς, παππούδες ή γιαγιάδες? Ας πούμε γονείς. Σου δίνει τη δυνατότητα αμέσως, χωρίς να γράψεις. Ωραία. Γεννηθήκατε πριν το 1984? Να πούμε όχι, να βάλουμε κάποιο νεότερο άνθρωπο. Ναι. Έχετε έναν ή δύο Έλληνες γονείς? Κάθε απάντηση, κάθε ερώτηση έχει μια λογική, γιατί βαδίζεις στα στάδια της νομοθεσίας. Έχω, ας πούμε, δύο Έλληνες γονείς. Από το να γράφει ο άλλος οτιδήποτε άλλο που δεν χρειάζεται, ακριβώς, σε πάει κατευθείαν εκεί. Ακριβώς. Είναι τα κρίσιμα ερωτήματα. Και το σου λέει μετά. Μέχρι στιγμής νομίζω πως έχετε γεννηθεί μετά το 1984 και έχετε δύο Έλληνες γονείς. Όταν γεννηθήκατε, οι γονείς σας ήταν παντρεμένοι? Κάθε ερώτηση, επαναλαμβάνω, δεν είναι για να του κάνουμε ανάκριση. Παίζει ρόλο. Λοιπόν, ήταν παντρεμένοι οι γονείς. Οι γονείς σας δήλωσαν ποτέ το γάμο τους στις ελληνικές προξενικές αρχές? Ας πούμε τώρα, εδώ, συνήθις περίπτωση. Όχι, οι περισσότερες, ναι. Και γι' αυτό έχει δημιουργηθεί το πρόβλημα με τα διαβατήρια των τελευταίων. Ο γάμος έλαβε χώρα σε κάποια από τις παρακάτω πολιτείες, Νέα Υόρκη, Νέα Ιερσέη, Πενσιλβάνια και αν εδώ απαντήσουμε όχι, θα σου πει ότι πρέπει να πας στο προξενείο. Ας απαντήσουμε ναι όμως. Ναι, ωραία. Οπότε σου. Λοιπόν, σου λέει τι πρέπει να κάνεις τώρα. Ο Έλληνας γονέας θα πρέπει να προσέλθει στην προξενική αρχή για να κάνει τη δήλωση του γάμου του πρώτα. Ναι. Γιατί πρέπει να συμπληρώσουμε αυτό το δεσμό αίματος. Πρέπει όλα τα ληξιαρχικά γεγονότα να μπουν στη σειρά. Να μπουν στη σειρά. Ναι. Λοιπόν, για να δούμε τι λέμε εδώ πέρα. Συγγνώμη τώρα. Λοιπόν, πρέπει να κάνει τη δήλωση του γάμου του. Ωραία. Αποστείλε τα δικαιολογητικά και την αίτησή σας με email. Δεν του λέμε να έρθεις. Ωραία. Έτσι. Αν ο Έλληνας γονέας είναι αποβιώσας, που συμβαίνει αυτό γιατί, τότε θα πρέπει να προχωρήσει και σε δήλωση θανάτου. Ταυτόχρονα με τη δήλωση του γάμου. Δηλαδή συμπληρώνονται. Αν έχει πάρει διαζύγιο, τότε θα πρέπει να γίνει και το διαζύγιο. Ναι. Αν ο γάμος έχει καταχωρηθεί κτλ. Και έχει όλα τα στοιχεία. Και από κάτω εμφανίζονται και όλα τα έντυπα που μπορείς να κάνεις download και να τα συμπληρώσεις. Αίτηση, δήλωση γάμου. Και να τα στείλεις στο mail που είδαμε λίγο πριν. Στο mail που έχεις κάνει. Έτσι. Τα στέλνεις στο mail, εξετάζονται τα δικαιολογητικά, σε καλούν τότε. Γιατί εδώ δεν μπορείς να κλείσεις ραντεβού μόνος σου, αν δεν έχεις πλήρη τα στοιχεία. Ναι. Ο υπάλληλος που είναι στο ληξιαρχείο, μόλις βλέπει ότι ο φάκελος είναι πλήρης, σου στέλνει email και σου λέει: ελάτε την τάδε μέρα και την τάδε ώρα, θα τα έχει έτοιμα αυτά, να υπογράψετε τη δήλωση και τελειώσατε. Λέμε ότι όλα τα προξενικά τέλη αναγράφονται σε ευρώ, άλλα καταβάλλονται σε δολάρια. Όλες τις οδηγίες που δεν νομίζω ότι κανείς τηλεφωνητής θα μπορούσε να δώσει τόσο πλήρη ενημέρωση. Όσον αφορά τα χρήματα, με πιστωτική κάρτα μπορεί να πληρώσει. Βεβαίως θα έρθει εδώ, θα πληρώσει και με πιστωτική κάρτα ή μετρητά ή money order. Όταν έρθει για να πάρει τελικά το χαρτί του μία φορά και όχι μία, δύο, τρεις και ούτω καθεξής. Ναι. Μία φορά. Ωραία. Αν είχαμε 100 ανθρώπους εδώ να εργάζονται, προφανώς θα μπορούσαμε να είχαμε 10 τηλεφωνικές γραμμές για να απαντούν στις ερωτήσεις. Δεν χρειάζεται όμως αυτό. Είναι αντιπαραγωγικό. Κοστίζει το να έχεις ανθρώπους εδώ και δεν υπάρχει λόγος στη στιγμή που η τεχνολογία μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε και πολύ καλύτερα. Τα έχεις μπροστά σου. Το βλέπεις, το ξαναδιαβάζεις, το τυπώνεις. Έτσι. Απλά πρέπει ο κόσμος μας να εκπαιδευτεί
και να χρησιμοποιεί αυτές τις υπηρεσίες που παρέχονται εδώ. Νομίζω ότι μιλάμε και για τη νέα εποχή πλέον, που είναι το διαδίκτυο και ο κορονοϊός βοήθησε στο να φτάσουν όλοι μπροστά σε μια οθόνη υπολογιστή, αλλά τα έχετε κάνει και πλέον πάρα πολύ εύκολα, είναι πολύ ευέλικτο πλέον να μπει κάποιος και να κάνει ό,τι ακριβώς ζητήσει. Χωρίς να έρθει στο προξενείο. Και με το My Consul Live έχουμε ανθρώπους που μας επικοινωνούν και από την Ελλάδα. Από την Ελλάδα και βγαίνουν τα πιστοποιητικά τους με τον πιο απλό τρόπο, χωρίς να πατήσουν το πόδι τους στο γενικό προξενείο. Προφανώς στο γενικό προξενείο θα έρθεις όταν θες να βγάλεις διαβατήριο, για να βάλεις τα δακτυλικά σου αποτυπώματα. Αλλά ακόμα και για αυτή τη διαδικασία έχουμε προβλέψει εδώ και δίνεις όλα τα στοιχεία σου, όνομα, επώνυμο, μητρός, πατρός, ύψος, χρώμα ματιών κτλ. Μέσα. Οπότε όταν έρχεσαι εδώ είναι ελάχιστος ο χρόνος που χρειάζεται να παραμείνεις. Και επαναλαμβάνω και πάλι, δεν είναι μόνο θέμα COVID, γιατί τον COVID θα τον ξεπεράσουμε. Είναι και θέμα παραγωγικότητας των υπαλλήλων, των στελεχών του προξενείου που εργάζονται εδώ. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και ελπίζουμε αυτό που ξεκίνησε στη Νέα Υόρκη να φτάσει σε όλες τις προξενικές αρχές. Θα είναι πολύ σύντομα. Κύριε Σαντζόγλου, σας ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Και βεβαίως τώρα αναλαμβάνετε κι εσείς τη μεγάλη ευθύνη. Αν λόγω της δημοσιογραφικής ιδιότητας συλλέξετε πολλές ερωτήσεις ή ενδεχομένως και παράπονα, μακάρι να έχουμε και παράπονα για αναπάντητες ερωτήσεις, να είμαστε εδώ, να το φτιάξουμε και να έρθετε άλλη μια φορά για να μπορέσουμε να τεστάρουμε και τις άλλες ερωτήσεις που πιθανόν να έχουν οι ομογενείς μας και να μην μπορούμε να τις απαντήσουμε εδώ. Καλό καλοκαίρι, σας ευχαριστώ πολύ. Καλό καλοκαίρι. Να είστε καλά.